Τι κάνετε, αγαπητοί, πώς είσαστε? Καλημέρα, μια χαρά. Έχουμε τη διατροφολόγο μας κοντά μας, την Ελίζα Τζόβα, η οποία Ελίζα θα μας πει πώς θα ζήσουμε περισσότερο, αποκτώντας 10 διατροφικές συνήθειες που θα μας κάνουν να βγαίνουμε όπως και η Ελισάβετ με τα άλογα στους δρόμους, ακόμη και αν είμαστε 90 χρονών. Βεβαίως. Υπάρχουν τέτοια μυστικά, υπάρχει δηλαδή η διατροφή είναι αυτή που θα μας κρατήσει ζωντανούς και σε καλή φυσική κατάσταση? Υπάρχουν τρόφιμα που τους έχουν αποδοθεί όντως τέτοιες ιδιότητες, αλλά θέλω να τονίσω από την αρχή ότι δεν υπάρχουν μαγικά τρόφιμα. Έτσι λοιπόν, κανένα μεμονωμένο τρόφιμο δεν θα μας χαρίσει χρόνια. Αλλά όταν αυτά καταναλώνονται ως μέρος μιας ισορροπημένης διατροφής, τότε ναι, μπορούν να έχουν και αυτή τη δράση. Λοιπόν αυτά? Για βάλε μας λίγο στο κόλπο. Αρχικά, για πες τα μας όλα. Αρχικά λοιπόν, βασιζόμαστε στην κατανάλωση φυτικών τροφίμων. Ουσιαστικά είναι και τα τρόφιμα τα οποία αποτελούν τη βάση της μεσογειακής πυραμίδας, όπως είναι τα φρούτα, τα λαχανικά, τα όσπρια, τα δημητριακά, που έχει φανεί ότι όσοι τα καταναλώνουν ζουν περισσότερο, γερνάνε πιο αργά και έχουν λιγότερες πιθανότητες να εμφανίσουν κάποια χρόνια νοσήματα. Το κόκκινο κρέας δηλαδή το περιορίζουμε, βλέπω στην κάρτα μας. Το κόκκινο κρέας το περιορίζουμε και μάλιστα είναι και μια βασική σύσταση της μεσογειακής διατροφής, η οποία έχει συσχετιστεί από πάρα πολλές μελέτες με τη μακροβιότητα. Η κατανάλωσή του μάλιστα συστήνεται 1 με 2 φορές το μήνα. Όχι την εβδομάδα. Πολύ έξω από την πραγματικότητα, ναι. Ενώ παράλληλα το μεσογειακό πρότυπο διατροφής συστήνει και την πολύ συχνή κατανάλωση ψαριού, το οποίο πρέπει τουλάχιστον 1 με 2 φορές την εβδομάδα να το εντάξουμε στο μενού μας. Και όταν λέμε ψάρι τώρα, για να μην φρικάρει κανείς, δεν εννοούμε το πρώτης ποιότητας ψάρι. Σαρδέλα και αγάβρος, για παράδειγμα, είναι μια χαρά. Βεβαίως, ή μπορεί να είναι και κάποιο ψάρι ηχθειοτροφείου που έχει θρεπτικά συστατικά και κρατάει και χαμηλότερη τιμή. Κανένα πρόβλημα με αυτό. Ξηρούς καρπούς ημερησίως. Ξηρούς καρπούς, μάλιστα. Υπάρχουν μελέτες οι οποίες έχουν δείξει ότι μπορούν να συμβάλλουν στη μακροβιότητα. Υπό ποια προϋπόθεση όμως? Υπό την προϋπόθεση ότι καταναλώνουμε ποικιλία ξηρών καρπών, ότι τους καταναλώνουμε ομούς και ανάλατους. Έτσι. Και αυτό γιατί δεν υπάρχει κάποιο μεμονωμένο συστατικό που έχουν αποδοθεί αυτές οι ιδιότητες, αλλά φαίνεται ότι δρά το σύνολο των συστατικών τους, γι' αυτό και πρέπει να παίρνουμε πολλούς διαφορετικούς ξηρούς καρπούς. Ολικής άλεσης προϊόντα. Κρατάς το ψωμί δηλαδή στη διατροφή? Βεβαίως και το κρατάς και είναι και η βασική πηγή ενέργεια οι υδατάνθρακες, έτσι. Ολικής άλεσης προϊόντα, ναι. Ζυμαρικά ολικής, δημητριακά ολικής αλέσεως. Αυτά τα τρόφιμα ουσιαστικά παράγονται από το σπόρο, από ολόκληρο το σπόρο, άρα έχουν πολύ περισσότερα θρεπτικά συστατικά. Και υπάρχουν και μελέτες που δείχνουν ότι οι φυτικές ίνες που περιέχουν είναι το βασικό συστατικό που συντελεί στη μακροβιότητα. Πες μου κάτι, το αφρούτα με έντονο κόκκινο χρώμα, berries. Όπως είναι τα μούρα, οι φράουλες, cranberries, όλα αυτά τα γνωστά που ξέρουμε έχουν πολύ υψηλή περιεκτικότητα σε αντιοξυδωτικά συστατικά. Ό,τι δηλαδή έχει έντονο χρώμα, αυτό έχει περισσότερα αντιοξυδωτικά. Ακριβώς. Δεν τυχαίο. Η συμβουλή νούμερο 7 είναι όλα τα λεφτά. Πιείτε καφέ. Πιείτε καφέ. Εγώ μέχρι τώρα ήξερα περιορίστε τον καφέ, μην πίνετε πολλούς καφέδες, κάνει κακό στα νεύρα κλπ. Όμως η καθημερινή μας συνήθεια μπορεί να βοηθήσει τη μακροβιότητα. Μιλάω για τον ελληνικό καφέ. Έχουν γίνει μελέτες οι οποίες δείχνουν ότι οι άνθρωποι που καταναλώνουν τουλάχιστον 1 κούπα ελληνικού καφέ την ημέρα ζουν περισσότερο. Και να πίνουμε και 1-2 κρασιά. Τώρα αυτό εδώ πέρα είναι λίγο παγίδα. Σίγουρα δεν θα συστήναμε σαν έναν άνθρωπο που δεν πίνει να ξεκινήσει το αλκοόλ, έτσι. Αλλά ωστόσο, αν πίνει κάποιος... το αλκοόλ όταν καταναλώνεται με μέτρο στην ποσότητα 1 μερίδα αλκοόλ για τις γυναίκες και 2 μερίδες για τους άντρες, τότε πραγματικά μπορεί να συμβάλλει στην καλύτερη καρδιακή λειτουργία. Ελίζα, μου σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά, λοιπόν, ευχαριστώ. Έχω και άλλα. Πιείτε νερά και βάλτε ποικιλία στη διατροφή σας. Βεβαίως. Πήγα να σου φάω τις τελευταίες συμβουλές. Το 50 με 60% του σώματός μας, άρα καταλαβαίνετε ότι χωρίς αυτό δεν μπορούμε να ζήσουμε. 2 λίτρα την ημέρα υγρών από όλες τις πηγές οι γυναίκες, 2,5 λίτρα την ημέρα οι άντρες. Και ποικιλία για την ποικιλία θρεπτικών συστατικών. Είσαι καταπληκτική. Να είστε καλά. Θέλω να σας πω ότι η Ελίζα είναι μία από τις τηλεθεατριές μας. Βεβαίως και που επικοινώνησε μέσω των social media μαζί μας και λέει ρε παιδιά, και εγώ ξεκινάω την καριέρα μου, είμαι νέος άνθρωπος, έχω αυτό και είσαι και καταπληκτική. Μπαίνει στη λίστα καλεσμένων μας, Ελίζα. Επικοινωνήστε μαζί μας, παιδιά. Εδώ είμαστε να φέρνουμε καινούριους ανθρώπους, να τους δίνουμε τη δυνατότητα να μιλήσουν για τη δουλειά τους, να συμβουλεύσουν και τους υπόλοιπους, όλους εμάς δηλαδή, να πάρουμε δωρεά συμβουλές. Αντί να πάμε εμείς στον διατροφολόγο, έρχεται ο διατροφολόγος σε εμάς. Λοιπόν, σε ευχαριστήσουμε πολύ.